Άλλη προσπάθεια που έκαναν όλο αυτόν τον καιρό. Συγχαρητήρια σε όλο αυτόν τον κόσμο και όλοι μαζί στο τέλος του πρωταθλήματος να πανηγυρίσουμε όλο το πρωτάθλημα. Μεγάλος πρωταγωνιστής του ντέρμπι για τον Ναό Χανιά ήταν ο Μπαρί Αλίογλου, που γνώρισε την αποθέωση από τον κόσμο και τα 2 γκολ που σημείωσε. Τι να πω, παιδιά, δεν έχω λόγια να πω. Βλέπω αυτόν τον κόσμο και ειλικρινά σου μιλάω, συγκινούμε. Εντάξει, τι να πω. Με έχει αγκαλιάσει αυτός ο κόσμος, με έχει αγκαλιάσει. Τι να πω, δεν μπορώ να πω τίποτα. Κάναμε ένα αγώνα τεράστιο και πιστεύω ότι τώρα δικαιωθήκαμε. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στον προπονητή, ο οποίος έκανε μια δουλειά φοβερή φέτο, βοήθησε πάρα πολύ και αξίζει πολλά συγχαρητήρια. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους παίκτες που βοηθήσαμε την ομάδα. Είμαστε μια οικογένεια και όλο τον κόσμο που μας συμπαραθέτησε σε όλα τα παιχνίδια και βοήθησε την ομάδα μας να πάρουμε το πρωτάθλημα. Ο ΑΟΚ πήρε το προβάδισμα στο 16 με άπιαστο σουτ του Αλίογλου, όμως ένα λεπτό αργότερα ο Τσαφαντάκης, που ήταν ο καλύτερος παίκτης του Γιούχτα, έπιασε στον ύπνο τους γηπεδούχους, ισοφαρίζοντας σε 1-1. Οι φιλοξενούμενοι ίσως να άξιζαν και ένα δεύτερο γκολ στο πρώτο μέρος, αφού η εμφάνισή τους κυμάνθηκε σε υψηλά επίπεδα, όμως για καλή του τύχη ο ΑΟΚ κράτησε το σκορ στα επίπεδα του 1-1. Στην επανάληψη ωστόσο ο νόμος του Ισκυρού επιβεβαιώθηκε, με τα Χανιά να σημειώνουν άλλα 2 γκολ από τον Αλίογλου και πάλι στο 57, το οποίο αποτελείωσε το Γιούχτα, και τον Μπουρμπάκη στο 73. Πραγματικά στο πρώτο μήχρονο είμαστε πάρα πολύ κακοί. Δυστυχώς δεν μπορώ να καταλάβω γιατί οι ποδοσφαιριστές μετά τόσο αγχωμένοι. Δεν είχαμε μιλήσει καν για το παιχνίδι. Εγώ ξέρω ότι δεν κοιμηθήκατε το βράδυ στο ξενοδοχείο. Κάνε λάθος, εκτός αν μου την κοπανίσανε. Ακόμα το άγχος, ότι από την πίεση, από την προσμονή του αγώνα. Εντάξει, κακά τα ψέματα όταν παίζεις ένα πρωτάθλημα σε ένα παιχνίδι, γιατί αυτό έτυχε να είναι η μοίρα του φετινού πρωταθλήματος. Πραγματικά υπάρχει πολύ μεγάλο άγχος. Όχι, μπορώ να πω ότι είμαστε γενικώς ήρεμοι. Βάσει της κρισιμότητας του παιχνιδιού είμαστε πολύ ήρεμοι. Δυστυχώς όμως στο πρώτο ημίχρονο δεν δείξαμε καθόλου καλά στοιχεία. Ο Γιούχτας ήταν πολύ καλύτερος από εμάς. Πιστεύω ότι τον αδικούσε το 1-1 στο πρώτο ημίχρονο, αλλά έδειξε πραγματικά ότι είναι πάρα πολύ καλή ομάδα, με πολύ καλή κυκλοφορία μπάλας, έβγαζε τα μπακ. Εμείς δυστυχώς είχαμε ένα παθητικό ρόλο παρά το ότι προηγηθήκαμε. Αλλά πιστεύω ότι στο δεύτερο ημίχρονο, τζιγκλίζοντας λίγο τον εγωισμό τους και αλλάζοντας λίγο την τακτική μας, κυρίως με την αλλαγή του Αργυράκη που πέρασε πίσω για τον Μπουρμπάκη στα χαφ, πήραμε μια καινούρια φρεσκάδα και ουσιαστικά κερδίσαμε πολύ δίκαια στο δεύτερο ημίχρονο, διότι αν θυμάμαι καλά δεν δημιούργησε καμία ευκαιρία ο Γιούχτας. Στη σκιά του ντέρμπι διεξήχθη η υπόλοιπη 26η αγωνιστική.